σχήμα κανονικά είναι όρθιο. Είναι έτσι. Και όπως πεντακάθαρα βλέπετε κι εσείς και όλος ο κόσμος, σχηματίζεται το γράμμα S. Το βλέπετε πεντακάθαρα. Δηλαδή θέλετε να μας πείτε ότι το γράμμα S είναι το σύμβολο του κόμματός σας? Βεβαίως κύριε Κανάκη, το γράμμα S. Και αν είναι το γράμμα S το σύμβολο του κόμματός σας, τι σημαίνει αυτό, τι συμβολίζει? Συμβολίζει εμένα. Τον Σούπερ Αβραμόπουλο. Έλληνες, μη φοβάστε πλέον. Οι μέρες της αγωνίας πέρασαν. Οι προσευχές σας εισακούστηκαν. Οι ουράνιοι πατέρες έστειλαν το δώρο τους. Ήρθε ο προστάτης, ήρθε ο σωτήρας, ήρθε ο τιμωρός, ήρθε αυτός που περιμέναμε. Ο πολιτικός Ατσάλι, ο πολιτικός Χήμαρος, ο σούπερ πολιτικός. Εν αναμονή της Δευτέρας παρουσίας, ήρθε ο Αβραμόπουλος.